Μια φορά και έναν καιρό, σε μια χώρα μακρινή, ήταν 3 αδέρφια, ένα κορίτσι και 2 αγόρια. Ζούσαν με τους γονείς τους σε ένα πανέμορφο ψήλινο σπίτι που είχε μια τεράστια αυλή με πολύχρωμα λουλούδια και πανύψηλα δέντρα. Κάθε απόγευμα τα παιδιά έβγαιναν έξω και έπαιζαν στην αυλή. Έσκαβαν, φύτευαν σπόρους, πότιζαν τα φυτά και έτρωγαν τα πεντανόστιμα φρούτα κάτω από τη δροσερή σκιά των δέντρων. Μια μέρα, καθώς έσκαβαν, βρήκαν ένα μικρό μπαούλο. Όταν το άνοιξαν, είδαν πως είχε μέσα ένα κιαλακωμένο ύφασμα που είχε πάνω σχεδιασμένα περίεργα σχήματα με πολλούς σταυρούς. Τα 3 αδέρφια ενθουσιαστήκαν γιατί κατάλαβαν πως βρήκαν έναν χάρτη που θα τους οδηγούσε σε έναν πολύτιμο θησαυρό σαν και αυτούς που έβρισκαν οι πειρατές στα παραμύθια που τους διάβαζαν οι γονείς τους κάθε βράδυ. Ο χάρτης όμως δεν έγραφε κάτι άλλο, είχε μόνο αυτά τα 5 περίεργα σχέδια. Προβληματίστηκαν, δεν ήξεραν τι να κάνουν. Βράδιασε και χρειάστηκε να ανάψουν τα κεριά που είχαν στη βεράντα. Καθώς πλησίασαν τον χάρτη, στα κεριά άρχισαν να εμφανίζονται γράμματα, λέξεις, μια πρόταση. Εάν τον θησαυρό αναζητάς, όταν θα έχει πανσέλινο στην παραλία να πας και όταν μας αντικρίσεις, αμέσως να τρέξεις να μας ακολουθήσεις. Αμέσως, επειδή είχε πανσέλινο, εκείνη τη νύχτα πήγαν στην παραλία για να ξεκινήσει η περιπέτειά τους. Φτάνοντας εκεί, δεν βρήκαν κανέναν και απογοητεύτηκαν. Είδαν μόνο θαλάσσιες χελώνες, μεγάλες και μικρές, να μπαίνουν στη θάλασσα και να σχηματίζουν ένα μονοπάτι. Ένα καμπούρι εμφανίστηκε ξαφνικά μπροστά τους και τους ζήτησε να το εμπιστευτούν και να το ακολουθήσουν.
καθίσουν στο μονοπάτι που είχαν φτιάξει οι χελώνες. Μετά από λίγη ώρα έφτασαν σε ένα μέρος φωτεινό με πολλά μικρά πολύχρωμα κτίρια και παιδάκια, πάρα πολλά παιδάκια. Δεν είχαν δει ποτέ τόσα πολλά. Ήταν όλα τόσο διαφορετικά και όμορφα. Μεγάλα, μικρά, αγόρια, κορίτσια, με λαχρινά, ξανθά, με σχιστά ματάκια, με σκούρο χρώμη επιδερμίδα ή και με φακίδες. Δύο από αυτά τους υποδέχτηκαν και τους εξήγησαν πως βρίσκονταν στο νησί των δικαιωμάτων, στην εκπαίδευση. Τα παιδιά εκεί μπορούσαν να μάθουν, να γράφουν, να μιλούν, να μετρούν, να τραγουδούν, να ζωγραφίζουν, να μιλούν ξένες γλώσσες. Τα τρία αδέρφια ενθουσιάστηκαν και δεν έβλεπαν την ώρα να βρουν που ήταν κρυμμένος ο θησαυρός. Τότε τα παιδιά τους εξήγησαν πως ο θησαυρός ήταν οι γνώσεις που αποκτούσαν από το σχολείο. Τα τρία αδέρφια ήθελαν τόσο πολύ να μείνουν και να μοιραστούν και αυτοί τον πολύτιμο θησαυρό, όμως έπρεπε να συνεχίσουν το ταξίδι τους. Αυτή τη φορά στον επόμενο προορισμό τα οδήγησαν τα πανέμορφα δελφίνια που τα κουβαλούσαν στις πλάτες τους. Το επόμενο νησί ήταν γεμάτο λευκά ψηλά κτίρια που όλα είχαν από ένα κόκκινο σταυρό. Ήταν το νησί της Περίθαλψης. Εκεί μεγάλοι φρόντιζαν μικρά παιδιά τους. Έβαζαν επιδέσμους, τους έδιναν φάρμακα και τους έβαζαν εμβόλια. Τα τρία αδερφάκια χάρηκαν
που είδαν ότι υπήρχαν άνθρωποι που μπορούσαν να τους μοιαστούν όταν δεν αισθάνονταν καλά. Συνήθως όταν τα ίδια αρρωσταίναν ή χτυπούσαν, ξαπλώναν στο κρεβάτι τους μέχρι να γίνουν καλά. Ένιωσαν μεγάλη ανακούφιση και αμέσως κατάλαβαν πως μόλις είχαν ανακαλύψει ένα άλλο θησαυρό, την υγεία. Ευτυχισμένα λοιπόν τα παιδάκια ξεκίνησαν για το επόμενο νησί. Ήταν το νησί με τα πολλά ονόματα. Τα αδελφάκια δεν μπορούσαν να καταλάβουν γιατί το έλεγαν έτσι. Με το που έφτασαν αμέσως δεκάδες παιδάκια έτρεξαν να τα αγκαλιάσουν και να τα ρωτήσουν πώς τα λένε. Δεν είχαν όμως ονόματα τα αδέλφια, τα παιδιά του νησιού σάστησαν. Αποφάσισαν λοιπόν να βοηθήσουν τα τρία αδελφάκια να διαλέξουν ωραία ονόματα. Πόσο ωραία ονόματα είχαν τα παιδιά του νησιού? Γιώργος, Μαρία, Σεβαστιάνα, Κωνσταντίνα, Άννα, Γιάννης, Χρήστος, Μανώλης, Σταματίνα, Ναυσιθόη, Σιλβάνα, Ανδριάννα, Ορέστης και άλλα πολλά. Μετά από πολλή σκέψη, τα τρία αδελφάκια κατέληξαν στα ονόματα Μιχαέλα, Ανδρέας και Άγγελος. Ήταν το καλύτερο δώρο που είχαν λάβει ποτέ. Αισθάνονταν πλέον μοναδικοί. Μόλις είχαν βρει το πολυτιμότερο για αυτά θησαυρό. Έχοντας πλέον τόσα ονόματα, ξεκίνησαν για το επόμενο νησί. Με το που έφτασαν τα έχασαν. Το νησί ήταν γεμάτο παιχνίδια και τα παιδιά έπαιζαν ασταμάτητα. Πρώτη φορά έβλεπαν τόσα πολλά παιχνίδια. Ήταν ο αγαπημένος προορισμός όλων των παιδιών το νησί του παιχνιδιού. Μακάρι να μπορούσαν να κουβαλήσουν τον θησαυρό αυτό μαζί τους. Αφού έπαιξαν όλοι με όλα τα παιδάκια και με όσα παιχνιδάκια είδαν κουρασμένα αλλά πολύ χαρούμενα. Ξεκινούν για τον τελευταίο προορισμό.
Το τελευταίο νησί ήταν το πιο μακρινό, αλλά το πιο ωραίο από όλα ήταν το νησί της οικογένειας. Παντού υπήρχαν σπίτια και οικογένειες με παιδιά. Η Μιχαέλα, ο Ορφέας και ο Άγγελος ενίωσαν μια ζεστασιά βλέποντας τόσες οικογένειες με παιδιά, αδέρφια, μαμάδες και μπαμπάδες, παππούδες και γιαγιάδες. Κανένα παιδί δεν ήταν μόνο του. Παρόλη χαρά που ένιωθαν, στεναχωρήθηκαν όμως λίγο και ένιωσαν νοσταλγία γιατί τους έλειπαν οι γονείς τους. Έχοντας λοιπόν ολοκληρώσει την περιπέτειά τους και έχοντας συλλέξει τόσους θησαυρούς, αποφάσισαν πως είχε έρθει η ώρα να επιστρέψουν στο σπίτι τους, γεμάτα εμπειρίες, τις οποίες μοιράστηκαν με τους γονείς τους. Είμαστε επιστρέφοντας, οι γονείς τους έδωσαν φιλιά και αγκαλιές. Δεν μπορούσαν να πιστέψουν όλα όσα τους έλεγαν τα 3 αστεράκια. Είχανε πληγεί με αυτά που άκουσαν. Αποφάσισαν καλέσουν τους ενήλικες και τα παιδιά και των 5 νησιών να μείνουν μαζί τους και να δημιουργήσουν ένα νέο μεγάλο και ακλόνητο νησί. Το νησί των δικαιωμάτων του παιδιού. Ένα νησί όπου κάθε παιδί θα έχει δικαίωμα στη μόρφωση, στην υγεία, στην ισότητα, στην προστασία, στην ελευθερία και στη συμμετοχή.